Φανταστείτε ότι όλα όσα θέλετε είναι ήδη εδώ και σας περιμένουν. Πώς θα άλλαζε αυτό τον τρόπο που παραγγέλνετε? Ο Τζο Ντισπένζα, διάσημος συγγραφέας και ερευνητής, μας προσκαλεί να εξερευνήσουμε τα μυστήρια της συνείδησης και να κατανοήσουμε ότι η αντίληψή μας για την πραγματικότητα είναι βαθιά συνδεδεμένη με το μυαλό μας. Δεν έχει να κάνει μόνο με το τι σκεφτόμαστε, αλλά το πώς σκεφτόμαστε. Σήμερα θα εμβαθύνουμε σε μια έννοια που μπορεί να μεταμορφώσει τον τρόπο με τον οποίο κατανοείτε την πράξη της ερώτησης. Θα ανακαλύψουμε ότι το να ζητάς είναι πολύ περισσότερα από λόγια. Είναι μια κατάσταση ύπαρξης, ένας συνεχής διάλογος που λαμβάνει χώρα στον πιο οικείο χώρο της ύπαρξής σου. Όταν ακούμε τη λέξη «ρωτήστε», σκεφτόμαστε συχνά κάτι λεκτικό, λέξεις που απευθύνονται σε κάτι εξωτερικό, ίσως σε μια ανώτερη δύναμη που φανταζόμαστε ότι βρίσκεται έξω από εμάς. Αλλά το να ρωτάς είναι πολύ περισσότερο από αυτό. Τα αιτήματά σας γίνονται πριν ανοίξετε το στόμα σας. Είναι ένας συνεχής διάλογος που γίνεται στον πιο οικείο χώρο της ύπαρξής σας, το μυαλό σας. Κάθε σκέψη που έχετε, κάθε εικόνα που οραματίζεστε, κάθε συναίσθημα που αφήνετε να αναπτυχθεί μέσα σας, είναι μια δήλωση προς το σύμπαν. Για παράδειγμα, όταν θέλετε κάτι, μπορείτε να πείτε «Θέλω επιτυχία, αγάπη, αυθονία». Αλλά αν στο πίσω μέρος του μυαλού σας κρύβετε σκέψεις όπως «Δεν το αξίζω αυτό», «Είναι πολύ δύσκολο» ή «Ποιος είμαι εγώ για να το έχω αυτό», στέλνετε ένα μεικτό μήνυμα. Και αυτό το εσωτερικό μήνυμα είναι που κυριαρχεί. Το να ζητάς δεν είναι μια περιστασιακή πράξη. Είναι μια κατάσταση ύπαρξης. Είναι το σύνολο των κυρίαρχων σκέψεων, συναισθημάτων και πεποιθήσεών σας. Αν το μυαλό σας είναι ένα ποτάμι, τα αιτήματά σας είναι το ρεύμα που το διαρρέει. Είναι πάντα σε κίνηση. Το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να καταλάβετε είναι ότι δεν μπορείτε να σταματήσετε να ρωτάτε, ακόμα κι αν το θέλετε. Δεν έχει σημασία αν το κάνεις συνειδητά ή ασυνείδητα. Το μυαλό σου πάντα επικοινωνεί κάτι. Κάθε φορά που ανησυχείτε για το μέλλον, αμφιβάλλετε για τις ικανότητές σας ή ακόμα και αισθάνεστε ευγνωμοσύνη και αγάπη, ρωτάτε. Στέλνετε ένα μήνυμα στο σύμπαν που λέει «Δώσε μου κι άλλο από αυτό». Για να κατανοήσουμε πραγματικά τη δύναμη της ερώτησης, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε την έννοια της εσωτερικής ευθυγράμμισης. Φανταστείτε ότι θέλετε να φυτέψετε έναν όμορφο κήπο. Κάθε μέρα φυτεύετε διαφορετικούς σπόρους. Τελικά αυτό που μεγαλώνει είναι το χάος. Έτσι κατασκευάζουμε συχνά την πραγματικότητά μας. Ζητάμε αυθονία, αλλά ταυτόχρονα φοβόμαστε τη σπανιότητα. Το μυστικό είναι να συνειδητοποιήσετε αυτόν τον εσωτερικό διάλογο. Παρατηρήστε τι μηνύματα στέλνετε και πώς αντικατοπτρίζετε στη ζωή σας. Όταν ευθυγραμμίζετε τις σκέψεις σας με αυτό που θέλετε πραγματικά, αρχίζετε να μεταμορφώνετε την πραγματικότητά σας από μέσα. Σκεφτείτε το μυαλό σας σαν καθρέφτη. Αν του βάλεις μια εικόνα φόβου ή έλλειψης, αυτό θα αντικατοπτρίζει. Αλλά αν βάλετε μια εικόνα ακεραιότητας και βεβαιότητας, ο καθρέφτης δεν θα έχει άλλη επιλογή από το να την επιστρέψει. Αυτή η αρχή φαίνεται απλή, αλλά μπορεί να είναι επαναστατική αν την εφαρμόσετε. Η πραγματικότητα είναι ένα αποτέλεσμα, όχι η αιτία των εμπειριών σας, αλλά μια αντανάκλαση αυτού που συμβαίνει μέσα σας. Συχνά προσπαθούμε να αλλάξουμε τη ζωή μας, χειραγωγώντας τα αποτελέσματα. Για παράδειγμα, αν θέλετε να είστε επιτυχημένοι, μπορεί να σκεφτείτε «Πρέπει να δουλέψω σκληρότερα», αλλά αν, στο μυαλό σας, εξακολουθείτε να πιστεύετε ότι δεν είστε άξιοι αυτής της επιτυχίας, όλες οι προσπάθειές σας θα είναι μάταιες. Για να αλλάξετε την πραγματικότητά σας, πρέπει πρώτα να αλλάξετε την αιτία, και η αιτία είναι πάντα στο μυαλό σας. Παρατηρήστε τους ανθρώπους που φαίνεται να έχουν ζωές εκπλήρωσης. Δεν είναι μόνο για τις πράξεις σας, αλλά για την εσωτερική σας κατάσταση. Αυτοί οι άνθρωποι τείνουν να ζουν σε αρμονία με τις επιθυμίες τους, να έχουν ξεκάθαρο όραμα για το τι θέλουν και κυρίως να πιστεύουν ότι το έχουν ήδη. Το να αλλάξετε την αιτία σημαίνει να εστιάσετε την ενέργειά σας σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία, την εσωτερική σας κατάσταση. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πώς οι σκέψεις σας μπορούν να διαμορφώσουν τη μέρα σας? Εάν ξυπνήσετε σκεπτόμενοι «Σήμερα θα είναι μια δύσκολη μέρα», το μυαλό σας θα αναζητά συνεχώς στοιχεία,
για να επιβεβαιώσει αυτή την προσδοκία. Ωστόσο, αν ξυπνήσετε νιώθοντας ευγνωμοσύνη και ανοιχτοί στο να λάβετε τα καλύτερα στη ζωή, είναι σαν το σύμπαν να ευθυγραμμίζεται για να σας δώσει λόγους να αισθάνεστε έτσι. Το μυστικό είναι να μάθουμε να επικοινωνούμε με αυτή τη δύναμη που ορισμένοι αποκαλούν παγκόσμια νοημοσύνη, κβαντικό πεδίο ή Θεό. Δεν έχει σημασία τι όνομα χρησιμοποιείτε. Το ουσιαστικό είναι να καταλάβετε ότι αυτή η δύναμη ανταποκρίνεται όχι μόνο σε αυτό που λέτε, αλλά σε αυτό που είστε. Μία κοινή παρανόηση είναι ότι, για να ρωτήσουμε, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένες λέξεις, να υιοθετήσουμε επίσημες στάσεις ή να εκτελέσουμε περίπλοκες τελετουργίες. Αλλά ένα ισχυρό αίτημα δεν απαιτεί τίποτα από αυτά. Η πραγματική τάξη είναι μια κατάσταση ευθυγράμμισης. Είναι η στιγμή που το μυαλό σου, τα συναισθήματά σου και η πρόθεσή σου βρίσκονται σε συνοχή. Για παράδειγμα, αν πείτε «θέλω αυθονία», αλλά μέσα σας αισθάνεστε φόβο ή έλλειψη, η κατάσταση της ύπαρξής σας δεν ευθυγραμμίζεται με αυτό που ζητάτε. Είναι σαν να θέλεις να ακούσεις καθαρή μουσική σε ένα ραδιόφωνο συντονισμένο σε λάθος συχνότητα. Η συχνότητα που εκπέμπεται πρέπει να αντιστοιχεί στην πραγματικότητα που θέλετε να προσελκύσετε. Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι η ιδέα ότι αυτή η ανώτερη δύναμη δεν είναι ξεχωριστή από εσάς. Δεν είναι κάπου μακριά, περιμένει να τη βρεις. Είναι μέσα σου, παρόν σε κάθε στιγμή. Για να αποκτήσετε πρόσβαση δεν χρειάζεται να κοιτάξετε έξω. Πρέπει να επιστρέψεις στον εαυτό σου. Κλείστε τα μάτια σας για μία στιγμή. Φανταστείτε ότι όλα όσα θέλετε έχουν ήδη πραγματοποιηθεί. Μην σκέφτεστε τα βήματα για να φτάσετε εκεί. Απλά νιώσε πώς θα ήταν να ζεις αυτή την πραγματικότητα. Μπορείτε να νιώσετε ειρήνη, ευγνωμοσύνη και αυτοπεποίθηση. Αυτή είναι η γλώσσα που καταλαβαίνει η ανώτερη νοημοσύνη. Εκτός από τις λέξεις, ανταποκρίνεται στη δόνηση σας, στη συναισθηματική συχνότητα που κρατάτε. Και μιλώντας για συναισθηματική συχνότητα, αν έπρεπε να περιγράψεις το συναίσθημα που κυριαρχεί στην ημέρα σου με μία λέξη, ποιο θα ήταν αυτό? Γράψτε στα σχόλια μια λέξη που καθορίζει την κυρίαρχη συναισθηματική σας συχνότητα. Αυτό μπορεί να σας βοηθήσει να καταλάβετε εάν η δόνηση σας εμποδίζει αυτό που ζητάτε. Το πιο αποτελεσματικό αίτημα δεν είναι πάντα αυτό που κάνετε δυνατά. Συχνά είναι το αίτημα που συμβαίνει στη σιωπή, σε στιγμές που το μυαλό σας είναι ήρεμο και ανοιχτό. Είναι η στιγμή που αναγνωρίζεις ότι δεν χρειάζεται να παλέψεις για τις επιθυμίες σου επειδή είναι ήδη διαθέσιμες. Έχετε μια οικία συνομιλία με αυτήν την ανώτερη δύναμη μέσα σας, όχι ως κάποιος που εκλιπαρεί, αλλά ως κάποιος που είναι ευγνώμων. Δεν χρειάζεται να πείσεις αυτή τη δύναμη για να σου δώσει αυτό που θέλεις. Απλά ευθυγραμμιστείτε με αυτό. Σκεφτείτε ένα βουνό. Όταν θέλεις νερό, δεν ανεβαίνεις στο βουνό για να το πάρεις. Αντίθετα, δημιουργείται ένα κανάλι που επιτρέπει στο νερό να ρέει προς εσάς. Έτσι λειτουργούν οι παραγγελίες σας. Δεν είναι να πετύχεις κάτι, αλλά να ανοίξεις ένα μονοπάτι για αυτό που θέλεις να ρέει φυσικά στη ζωή σου. Πολλοί άνθρωποι πέφτουν στην παγίδα να πιστεύουν ότι πρέπει να κάνουν κάτι εξαιρετικό για να πετύχουν αυτό που θέλουν. Πιστεύουμε ότι πρέπει να δουλέψουμε περισσότερο, να κάνουμε θυσίες ή να αποδείξουμε τον εαυτό μας. Αλλά αυτή η νοοτροπία μας αποσυνδέει από την αληθινή μας φύση. Το σύμπαν δεν σε ανταμείβει για την προσπάθειά σου. Ανταποκρίνεται μόνο στην εσωτερική σας κατάσταση. Εάν ζείτε σε μια συνεχή κατάσταση ανάγκης, αυτό θα συνεχίσετε να προσελκύετε. Αλλά αν ζείτε σε μια κατάσταση βεβαιότητας, ευγνωμοσύνης και πληρότητας, το σύμπαν θα το αντανακλά αυτό πίσω σε εσάς. Για να αλλάξετε την αιτία, πρέπει να μάθετε να δηλώνετε με πρόθεση. Αυτό σημαίνει ότι οι σκέψεις και τα συναισθήματά σας πρέπει να ευθυγραμμίζονται με αυτό που θέλετε να δημιουργήσετε. Δεν αρκεί να πεις «θέλω την ευτυχία». Πρέπει να ζεις σαν αυτή η ευτυχία να είναι ήδη πραγματικότητα στη ζωή σου τώρα. Όταν θέλετε να ζητήσετε κάτι, κάντε το εξής. Κλείστε τα μάτια σας και πάρτε μία βαθιά ανάσα. Οραματιστείτε αυτό που θέλετε, αλλά όχι ως κάτι που είναι στο μέλλον. Φανταστείτε ότι αυτό είναι ήδη εδώ. Αφήστε αυτό το όραμα να σας ξυπνήσει συναισθήματα, ευγνωμοσύνη, χαρά, ειρήνη. Επαναλάβετε νοερά. Ευχαριστώ, γιατί αυτό είναι ήδη δικό μου. Αυτή η απλή άσκηση
μεταμορφώνει την εσωτερική σας κατάσταση και ευθυγραμμίζει το μυαλό σας με την πραγματικότητα που θέλετε να εκδηλώσετε. Κατανοώντας ότι το να ζητάς είναι κάτι περισσότερο από τη χρήση λέξεων, ότι είναι ένας συνεχής εσωτερικός διάλογος, γίνεσαι συνειδητός δημιουργός της ζωής σου. Η πραγματικότητά σας δεν θα ορίζεται πλέον από την τύχη ή τις περιστάσεις, αλλά από αυτό που θα αποφασίσετε να φυτέψετε στο μυαλό σας. Το να ρωτάς δεν κάνει. Είναι να είσαι. Είναι μια κατάσταση κοινωνίας, με εκείνη την ανώτερη δύναμη που ζει μέσα σου, μια σιωπηλή συνομιλία που έχει τη δύναμη να μεταμορφώσει τα πάντα γύρω σου. Τώρα που καταλάβαμε τη σημασία της εσωτερικής ευθυγράμμισης, ας εξερευνήσουμε ορισμένες πρακτικές που μπορούν να σας βοηθήσουν να ευθυγραμμίσετε το μυαλό και τα συναισθήματά σας με τις επιθυμίες σας. Η πρώτη πρακτική είναι η δημιουργική οπτικοποίηση. Κλείστε τα μάτια σας και φανταστείτε τον εαυτό σας να ζείτε την πραγματικότητα που επιθυμείτε. Μην σκέφτεστε τα βήματα για να φτάσετε εκεί. Απλά νιώσε πώς θα ήταν να ζεις αυτή την πραγματικότητα. Αφήστε αυτό το όραμα να σας ξυπνήσει συναισθήματα, ευγνωμοσύνη, χαρά, ειρήνη. Επαναλάβετε νοερά. Ευχαριστώ, γιατί αυτό είναι ήδη δικό μου. Αυτή η άσκηση μεταμορφώνει την εσωτερική σας κατάσταση και ευθυγραμμίζει το μυαλό σας με την πραγματικότητα που θέλετε να εκδηλώσετε. Μια άλλη ισχυρή πρακτική είναι ο διαλογισμός ευγνωμοσύνης. Η ευγνωμοσύνη είναι ένα ισχυρό εργαλείο γιατί σας βάζει αυτόματα στη συχνότητα όσων έχετε ήδη επιτύχει. Δεν υπάρχει τρόπος να νιώσεις ευγνωμοσύνη για κάτι που δεν υπάρχει. Επομένως, με το να είστε ευγνώμονες, δηλώνετε ότι είναι ήδη δικό σας. Αφιερώστε λίγα λεπτά κάθε μέρα για να σκεφτείτε τα πράγματα για τα οποία είστε ευγνώμονες. Θα μπορούσε να είναι κάτι απλό, όπως ένα νόστιμο γεύμα, ή κάτι πιο βαθύ, όπως η αγάπη της οικογένειάς σας. Καλλιεργώντας μια κατάσταση ευγνωμοσύνης, στέλνετε ένα σαφές μήνυμα στο σύμπαν ότι είστε ανοιχτοί να λάβετε περισσότερα από όσα έχετε ήδη. Η εξάσκηση της παρουσίας είναι επίσης απαραίτητη. Το να είσαι παρόν σημαίνει να έχεις επίγνωση των σκέψεων, των συναισθημάτων και των πεποιθήσεών σου. Αυτό σας επιτρέπει να προσδιορίσετε πότε απομακρύνεστε από αυτό που πραγματικά θέλετε να εκδηλώσετε. Δεν πρόκειται για την αποφυγή συναισθημάτων όπως ο φόβος ή η αμφιβολία, αλλά για το να μάθετε να τα παρατηρείτε χωρίς να τους επιτρέπετε να ορίζουν τη δόνησή σας. Φανταστείτε ότι είστε ο ουρανός και οι σκέψεις σας είναι τα σύννεφα. Μερικά σύννεφα είναι ελαφριά και όμορφα, ενώ άλλα είναι σκοτεινά και βαριά. Ωστόσο, ο ουρανός δεν σταματά ποτέ να είναι ο ουρανός, ανεξάρτητα από το πώς είναι τα σύννεφα. Όταν ταυτίζεσαι με τις αρνητικές σου σκέψεις, είναι σαν να ξεχνάς ότι είσαι ο ουρανός και να γίνεις το σύννεφο. Όταν όμως μαθαίνεις να παρατηρείς τις σκέψεις σου, συνειδητοποιείς ότι έχεις πάντα την επιλογή να επιλέξεις ποιες θα ταΐσεις. Για παράδειγμα, αν θέλετε να προσελκύσετε περισσότερη αυθονία στη ζωή σας, αλλά διαπιστώνετε ότι έχετε πάντα σκέψεις όπως «δεν είμαι ποτέ αρκετός» ή «δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω αυτό», αντί να πολεμάς αυτές τις σκέψεις, απλά παρατηρήστε τα και αναρωτηθείτε «αντανακλά αυτό την πραγματικότητα που θέλω να δημιουργήσω?» Καθώς τα αντιλαμβάνεστε, μπορείτε να τα αντικαταστήσετε με άλλα που είναι πιο ευθυγραμμισμένα με τις επιθυμίες σας, όπως «είμαι περιτριγυρισμένος από αυθονία» ή «πιστεύω ότι όλα έρχονται σε μένα». Να θυμάστε ότι το σύμπαν δεν ακούει μόνο τα λόγια σας, ακούει τη συχνότητά σου. Μπορείτε να επαναλαμβάνετε θετικές επιβεβαιώσεις όλη την ημέρα, αλλά αν βαθιά μέσα σας αισθάνεστε έλλειψη ή φόβο, αυτό θα αντανακλά το σύμπαν. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο είναι απαραίτητο να καλλιεργήσουμε μια κατάσταση ευγνωμοσύνης και βεβαιότητας. Η εξάσκηση της συνειδητής αναπνοής μπορεί επίσης να βοηθήσει στην ευθυγράμμιση του μυαλού και των συναισθημάτων σας. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και φανταστείτε ότι με κάθε εισπνοή φέρνετε μέσα σας την ενέργεια αυτού που θέλετε να εκδηλώσετε. Με κάθε εκπνοή απελευθερώστε κάθε αντίσταση ή αμφιβολία. Επαναλάβετε αυτή τη διαδικασία μέχρι να νιώσετε μια αίσθηση γαλήνης και διάβγειας. Αυτή η απλή αλλά ισχυρή πρακτική μπορεί να σας βοηθήσει να συνδεθείτε με την εσωτερική σας κατάσταση και να ευθυγραμμιστείτε με την πραγματικότητα που θέλετε να δημιουργήσετε. Για να επεξηγήσουμε καλύτερα την έννοια της ευθυγράμμισης,
ας εξερευνήσουμε μερικά παραδείγματα ευθυγραμμισμένων και κακώς ευθυγραμμισμένων παραγγελιών. Ένα ακατάλληλο αίτημα είναι αυτό στο οποίο οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι πεποιθήσεις σας δεν είναι σε αρμονία με αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Για παράδειγμα, αν πείτε «θέλω αυθονία», αλλά μέσα σας αισθάνεστε φόβο ή έλλειψη, το αίτημά σας είναι εκτός ευθυγράμμισης. Είναι σαν να θέλεις να ακούσεις καθαρή μουσική σε ένα ραδιόφωνο συντονισμένο σε λάθος συχνότητα. Η συχνότητα που εκπέμπετε πρέπει να αντιστοιχεί στην πραγματικότητα που θέλετε να προσελκύσετε. Από την άλλη πλευρά, ένα ευθυγραμμισμένο αίτημα είναι αυτό στο οποίο οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι πεποιθήσεις σας είναι σε συνοχή με αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Για παράδειγμα, αν πείτε «θέλω αυθονία» και ταυτόχρονα νιώθετε ευγνωμοσύνη και βεβαιότητα ότι έχετε ήδη αυτήν την αυθονία, το αίτημά σας ευθυγραμμίζεται. Είναι σαν να συντονίζετε το ραδιόφωνο στη σωστή συχνότητα για να ακούτε μουσική καθαρή και ευκρινή. Η συχνότητα που εκπέμπετε πρέπει να αντιστοιχεί στην πραγματικότητα που θέλετε να προσελκύσετε. Ας διερευνήσουμε μερικά πρακτικά παραδείγματα για να επεξηγήσουμε αυτές τις έννοιες. Φανταστείτε ότι θέλετε να προσελκύσετε περισσότερη αγάπη στη ζωή σας. Ένα ακατάλληλο αίτημα θα ήταν να πείτε «θέλω αγάπη», αλλά ταυτόχρονα να νιώθετε ότι δεν σας αξίζει αυτή η αγάπη ή ότι είναι πολύ δύσκολο να τη βρείτε. Οι σκέψεις και τα συναισθήματά σας έρχονται σε σύγκρουση με αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Από την άλλη πλευρά, ένα ευθυγραμμισμένο αίτημα θα ήταν να πείτε «θέλω αγάπη» και ταυτόχρονα να νιώσετε ευγνωμοσύνη για την αγάπη που υπάρχει ήδη στη ζωή σας και να είστε σίγουροι ότι αξίζετε και θα προσελκύσετε περισσότερη αγάπη. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι πεποιθήσεις σας είναι σε αρμονία με αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η επιθυμία να προσελκύσετε περισσότερη επιτυχία στην καριέρα σας. Ένα ακατάλληλο αίτημα θα ήταν να πείτε «θέλω επιτυχία», αλλά ταυτόχρονα να αισθάνεστε ότι δεν είστε άξιοι αυτής της επιτυχίας ή ότι είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί. Οι σκέψεις και τα συναισθήματά σας έρχονται σε σύγκρουση με αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Από την άλλη πλευρά, ένα ευθυγραμμισμένο αίτημα θα ήταν να πείτε «θέλω επιτυχία» και ταυτόχρονα να αισθάνεστε ευγνωμοσύνη για την επιτυχία που έχετε ήδη πετύχει και να είστε σίγουροι ότι αξίζετε και θα προσελκύσετε περισσότερη επιτυχία. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι πεποιθήσεις σας είναι σε αρμονία με αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Αυτά τα παραδείγματα δείχνουν τη σημασία της εσωτερικής ευθυγράμμισης. Όταν οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι πεποιθήσεις σας είναι σε συνοχή με αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε, στέλνετε ένα σαφές και ισχυρό μήνυμα στο σύμπαν. Και αυτό το εσωτερικό μήνυμα είναι που κυριαρχεί. Το να ζητάς δεν είναι μια περιστασιακή πράξη, είναι μια κατάσταση ύπαρξης. Είναι το σύνολο των κυρίαρχων σκέψεων, συναισθημάτων και πεποιθήσεών σας. Συμπερασματικά, η κατανόηση της δύναμης του ζητήματος και της σημασίας της εσωτερικής ευθυγράμμισης μπορεί να μεταμορφώσει τη ζωή σας με τρόπους που ποτέ δεν είχατε φανταστεί. Με το να συνειδητοποιήσετε αυτόν τον εσωτερικό διάλογο και να ευθυγραμμίσετε τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις πεποιθήσεις σας με αυτό που πραγματικά θέλετε, γίνεστε συνειδητός δημιουργός της πραγματικότητάς σας. Η ζωή σας δεν θα ορίζεται πλέον από την τύχη ή τις περιστάσεις, αλλά από αυτό που θα αποφασίσετε να φυτέψετε στο μυαλό σας. Να θυμάστε ότι το να ζητάτε δεν κάνει. Είναι να είσαι. Είναι μια κατάσταση κοινωνίας με εκείνη την ανώτερη δύναμη που ζει μέσα σου, μια σιωπηλή συνομιλία που έχει τη δύναμη να μεταμορφώσει τα πάντα γύρω σου. Εξασκηθείτε στη δημιουργική οπτικοποίηση, στον διαλογισμό ευγνωμοσύνης, στην παρουσία και στη συνειδητή αναπνοή για να ευθυγραμμίσετε το μυαλό και τα συναισθήματά σας με τις επιθυμίες σας. Και πάνω απ' όλα, καλλιεργήστε μια κατάσταση ευγνωμοσύνης και βεβαιότητας, καθώς αυτά είναι τα κλειδιά για να εκδηλώσετε την πραγματικότητα που επιθυμείτε. Τώρα θέλω να σας προσκαλέσω να κάνετε πράξη όσα μάθατε σήμερα. Κλείστε τα μάτια σας και πάρτε μια βαθιά ανάσα. Οραματιστείτε αυτό που θέλετε, αλλά όχι ως κάτι που είναι στο μέλλον. Φανταστείτε ότι αυτό είναι ήδη εδώ. Αφήστε αυτό το όραμα να σας ξυπνήσει συναισθήματα. Ευγνωμοσύνη, χαρά, ειρήνη. Επαναλάβετε νοερά. Ευχαριστώ.
γιατί αυτό είναι ήδη δικό μου. Αυτή η απλή άσκηση μεταμορφώνει την εσωτερική σας κατάσταση και ευθυγραμμίζει το μυαλό σας με την πραγματικότητα που θέλετε να εκδηλώσετε. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like, να εγγραφείτε στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το κουδούνι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για νέα βίντεο. Και μην χάσετε το επόμενο βίντεό μας, όπου θα εξερευνήσουμε τις διδασκαλίες σε μεγαλύτερο βάθος και πώς να τις εφαρμόσετε στην καθημερινότητά σας. Μέχρι την επόμενη φορά.